Αν σου έλεγαν ότι για να σώσεις μια ανθρώπινη ζωή αρκεί να απλώσεις το χέρι σου, θα το έκανες? Θα το έκανα. Ναι. Ναι. Βεβαίως. Βεβαίως. Βέβαια, με μεγάλη μου χαρά θα το έκανα. Ναι. Ναι. Φυσικά. Χωρίς δεύτερη σκέψη. 5 λεπτά υπόθεση είναι. Θα το έκανα. Θα το έκανα. Σίγουρα. Θα το άπλωνα κατευθείαν. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Ναι, σίγουρα, γιατί όχι. Θα το έκανα και φυσικά. Πολύ ευχαρίστως. Ασφαλώς. Θα απλώνα και το άλλο. Ναι, πολύ ευχαριστώ. Για να σώσετε μια ανθρώπινη ζωή Γιατί όχι. αρκεί μόνο να απλώσετε το χέρι σας. Θα το έκανα, βεβαίως. Ναι, Χωρίς δεύτερη σκέψη. Θα το έκανα. Πολύ ευχαρίστως.